Γεια σας. Μετά από καιρό επιστρέφω με την παρουσίαση του Medley 150 της Piaggio. Το συγκεκριμένο αγοράστηκε στα 2.990 το 2017 και με κάτι αξεσουάρ, συναγερμούς, ανεμοθώρακες και κάτι ακόμα έφτασε στην τιμή των 3.360 ευρώ. Η χρήση που έχει γίνει αυτό το διάστημα είναι κυρίως μέσα στο σκούτερ, όπου επί της ουσίας ανήκει και αυτή η κατηγορία των σκούτερ. Δεν θα πει όχι και σε διαδρομές εκτός του Κλινονάστη. Μάλιστα, έχω κάνει και 2 διαδρομές. Μία προς την Καλαμάτα και μία προς την Επίδαυρο. Στην γάμα της Piaggio το Medley τοποθετείται μεταξύ του best seller Beverly και του Liberty. Η ομοιότητα με τον Beverly είναι τέτοια που είναι εύκολο κάποιος να τον μπερδέψει, ακόμα και ένα έμπειρο μάτι. Εδώ να πω ότι το Medley κατασκευάζεται στο Βιετνάμ. Ο κινητήρας είναι 155 κυβικών εκατοστών, τετραβάλβιδος, υγρόψυκτος, αποδίδει κοντά στα 15 άλογα και είναι τεχνολογίας Euro 4. Το ψυγείο βρίσκεται πίσω και δεξιά και όχι μπροστά, πίσω από τον μπροστινό τροχό. Με αυτόν τον τρόπο έχουν γλιτώσει και λίγο βάρος. Η μίζα του είχε εξευγενισμένη λειτουργία κατά την εκκίνηση, αλλά και κατά τη λειτουργία του Start and Stop. Τον πρώτο καιρό έκανα τη χρήση του Start and Stop περισσότερο για να δω πώς λειτουργεί παρά για λόγους οικονομίας. Από τη στιγμή που θα κινητοποιηθεί το μηχανάκι, θέλει περίπου 7 με 8 δευτερόλεπτα για να μπει σε λειτουργία, δηλαδή να σβήσει. Τις περισσότερες φορές αυτός ο χρόνος συμπίπτει και με το άναμα του φαναριού, δηλαδή με το που φτάνω στο φανάρι, σταματάει 7-8 δευτερόλεπτα και την ώρα που σβήνει ανάβει το πράσινο. Εκείνη τη στιγμή όταν ανοίγω εγώ το γκάζι δεν υπάρχει κάποιο θέμα, ανταποκρίνεται άμεσα. Με το μοτέρ γενικά δεν έχω αντιμετωπίσει κάποιο θέμα. Θα έλεγα ότι είναι και ένα μικρό διαμαντάκι. Η δύναμή του είναι τόσο όσο για τη δουλειά που είναι να κάνει. Πάμε τώρα στα φρένα. Μπροστά έχει έναν δίσκο 260 χιλιοστών και πίσω 240 χιλιοστών. Δεν έχω αντιμετωπίσει γενικά θέμα όλο αυτόν τον καιρό με τα φρένα. Όλα αυτά όμως εξαρτώνται από το οδόστρωμα, τις καιρικές συνθήκες, την κατάσταση των ελαστικών. Κατά καιρούς πατώντας το πίσω φρένο έχω ακούσει έναν θόρυβο, τον οποίο άλλοτε υπάρχει, άλλοτε δεν υπάρχει. Το μηχανάκι διαθέτει και ABS. Έχει σώσει την κατάσταση 2 φορές. Δεν επεμβαίνει άμεσα, επεμβαίνει όμως εκεί που πρέπει. Η λειτουργία του έχει να κάνει, όπως είπαμε και παραπάνω, με ένα πλήθος παραγόντων. Τον καιρό, τα ελαστικά, την ποιότητα του οδοστρώματος και άλλες καταστάσεις. Το μπροστινό σύστημα είναι 33 χιλιοστών και έχω παρατηρήσει βέβαια τώρα τελευταία ότι σαν να λίγο να παίζει λίγο παραπάνω. Πίσω έχει 2 αμορτισέρ με 5 θέσεις προφόρτισης ελαττηρίων. Εμείς το έχουμε στη μέση και θεωρώ πως είναι ικανοποιητικό. Όταν είναι μόνος του οδηγός βέβαια. Γιατί όταν είμαστε και 2 μαζί, σε κάποιες των περιπτώσεων τερματίζει. Και 2 μαζί ζυγίζουμε κοντά στα 130 με 140 κιλά για να έχετε μια εικόνα του φορτίου που σηκώνει το Medley. Τοποθετώ εδώ την ενότητα του αποθηκευτικού χώρου, μιας και έχει άμεση σχέση με τον πίσω τροχό και θα αναφερθώ σχετικά με αυτό παρακάτω. Μπροστά φοράει 180-16 και πίσω 180-14. Μειώνοντας τον πίσω λοιπόν τροχό, μεγάλωσαν τον κουβά κάτω από τη σέλα, με αποτέλεσμα να φοράει ένα full face κράνος και ένα jet, πάντα για τα δικά μας δεδομένα. Βρισκόμαστε στη λαϊκή αγορά της Καλαμάτας. Ήρθαμε με το Medley που χωράει όλα τα ψώνια της μιας εβδομάδας. Λοιπόν, η σέλα του Medley, εκτός από όλα τα καλά της αγοράς και τα μπανιερά μας, χωράει 2 καλοκαιρινά μπουφάν μαζί με τα προστατευτικά τους και τον τρίποδα όπου θα γίνει η λήψη μας. Σαν αρχική τοποθέτηση φορούσε ελαστικά σάβα, με τα οποία ήμουν αρκετά επιφυλακτικός αφού μου είχε προσφέρει κάποια γλιστρήματα. Τα άλλαξα κάπου κοντά στα 14.000 χιλιόμετρα. Κατά την καταστάσεις τους ήταν τα Heidenau.
τα οποία βέβαια περίμενα πως ήταν λίγο καλύτερα. Στην επόμενη αλλαγή, μάλλον θα πάω για Μέτζελερ. Για τις ζάντες, έχω να πω πως εκτός από ωραία σχεδίαση, είναι και ανθεκτικές, αν λάβει κανείς υπόψη του τους ελληνικούς δρόμους. Επιπλέον, μικρός αποθηκευτικός χώρος υπάρχει στο ντουλαπάκι της ποδιάς, όπου φιλοξενεί και μια μπρίζα USB, που ελάχιστα έχω χρησιμοποιήσει. Και αυτό γιατί ξεχνώ ότι υπάρχει σε τέτοιο σημείο που βρίσκεται. Πάνω από το ντουλαπάκι υπάρχει ο κλασικός γάντζος της Βέσπας. Προσοχή όμως, μην το παρακάνετε με το φορτίο, γιατί μπορεί να σπάσει. Όπως έχω κάνει και με τον Beverly. Δεν έχει κάψει ούτε λάμπα, αν αυτό λέει κάτι. Τα εμπρός φώτα, όπως και τα flash μπρος πίσω, είναι με απλές λάμπες, εκτός από τα φώτα ημέρας, που είναι LED. Πίσω, τα πορείας είναι LED και τα stop με απλές λάμπες. Ο φωτισμός από την προβολέα δεν παίρνει και βραβείο. Θεωρώ όμως ότι κάνει τη δουλειά του, μιας και η βασική του χρήση είναι το αστικό περιβάλλον και υποτίθεται ότι υπάρχει και δημόσιος φωτισμός. Η τοποθέτηση και σχεδία στην προβολέα είναι τέτοια που κατά την νυχτερινή οδήγηση πέφτει μέρος του φωτισμού στα μάτια του οδηγού. Αν υπάρχει ζελατίνα, τότε τα πράγματα γίνονται ακόμα χειρότερα. Το πρωί δεν υπάρχει θέμα. Εκτός από θέμα ασφαλείας, δεν φαίνονται εύκολα οι λακκούβες και τα μικρά ζώα. Είναι και εκνευριστικό. Έτσι λοιπόν προχώρησα στο βάψιμο του πάνω μέρους του φαναριού και το αποτέλεσμα με δικαίωσε. Οι διακόπτες είναι όπως και του Beverly ως προς τη θέση και ως προς τη λειτουργία. Εκτός από το διακόπτη του Start and Stop, όπου στο Beverly υπάρχει το Kill Switch. Έχουν σκληρή αίσθηση και είναι εργονομικοί. Εκτός από το μπουτόν του Mode, που όπως και στο Beverly ο αντίχειράς μου δεν φτάνει για να το πατήσει όταν έχω το χέρι στο grip του γκαζιού. Οι διακόπτες και η λειτουργία παντός δίνουν μια αίσθηση πιο φθηνής κατασκευής από αυτήν που έχεις πληρώσει. Παρ' όλα αυτά δεν έχω αντιμετωπίσει κάποιο λειτουργικό πρόβλημα μέχρι στιγμής. Και εδώ βλέπουμε ομοιότητες με τον Beverly ως προς την διάταξη, με το κεντρικό στρογγυλό αναλογικό ταχύμετρο τοποθετημένο στο κέντρο και από κάτω μια μικρή παραλληλόγραμμη LCD οθόνη που δείχνει τον ολικό χιλιομετρητή Trip A, Trip Β, μπαταρία και εξωτερική θερμοκρασία. Η εναλλαγή του είναι κυκλική και ο χειρισμός γίνεται από το κουμπί του Mode. Αριστερά του υπάρχει η αναλογική ένδειξη στάθμης καυσίμου και δεξιά αυτό της θερμοκρασίας που περιβάλλονται από οβάλι νικέλ δακτυλίδια και κουμπώνουν πάνω στο ταχύμετρο. Ομάδα που κερδίζει δεν την αλλάζει. Έτσι πάτησαν πάνω στο Beverly για να κατασκευάσουν το Medley. Το μηχανάκι έχει πέσει μια φορά εν στάση, μια μέρα που φυσούσε πολύ και αυτό γιατί ήταν σκεπασμένο με κουκούλα. Από τότε δεν την ξανάβαλα. Το αποτέλεσμα ήταν να στραβώσει ελάχιστα η αριστερή μανέτα, να γρατσουνιστεί το φτερό και η ποδιά κοντά στον εύρο από την αριστερή πλευρά. Από την πτώση δεν έσπασε κάποιο πλαστικό ή κλιπ και αυτό φάνηκε κατά το λύσιμο όταν το πήγα για σέρβις. Γενικά η ποιότητα του χρώματος αλλά και τα πλαστικά είναι καλά και αντοχής, με καλή συναρμολόγηση και να σκεφτεί κανείς ότι είναι κατασκευασμένο στο Βιετνάμ. Το μηχανάκι πριν κλείσει χρόνο δέχτηκε ανάκληση για την ενίσχυση του πλαισίου, πράγμα που έγινε κατόπιν ραντεβού. Με την αγορά μπήκε ο συναγερμός και η μεγάλη ζελατίνα της Piaggio, αλλά από κάποια ταχύτητα και πάνω δεν έκανε γι' αυτό το μηχανάκι. Έτσι πήρα μια μικρότερη aftermarket. Πήρα μια κουκούλα, αυτή που είχε όταν έπεσε το μηχανάκι, και μετά από κάποιο διάστημα πήγε και μια 33 top case. Είπα να δοκιμάσω κάτι άλλο εκτός από GV, έτσι έβαλα τη SAD. Τέλος, έβαλα μια μπίλια της RAM στον καθρέφτη για τη βάση του κινητού. Το Medley είχε αραιά διαστήματα service. Για παράδειγμα, αλλαγή λαδιών έχει κάθε 10.000 χιλιόμετρα ή κάθε 12 μήνες. Μπουζί κάθε 20.000 χιλιόμετρα, όπως και η μάντας μαζί με όλα τα σχετικά της μετάδοση. Όλες οι επισκέψεις που έχουν γίνει στο συνεργείο ήταν στα πλαίσια τακτικής συντήρησης, εκτός από αυτήν της ανάκλησης. Όσον αφορά το κόστος της συντήρησης, το σκούτερ πιστεύω γενικότερα ότι έχει ακριβότερο σέρβις από μια μηχανή αντίστοιχων κυβικών για τα ίδια χιλιόμετρα. Ανεβαίνοντας το Medley κάθεσε σε μια σχετικά υψηλή σέλα στους 80 πόντους ύψος και για το λόγο αυτό μπροστά την έχουν κάνει πιο στενή. Αυτό σου επιτρέπει όταν είσαι σταματημένος να κάνεις λίγο μπροστά και να πατήσεις γεμάτα και με τα δύο σου πόδια κάτω. Σε αυτό βέβαια βοηθάει και στενή ποδιά. Το ύψος μου είναι περίπου 1,73 και της Άντζελας 1,60. Τώρα αν είσαι και το πρώτο μπόι, ξέχνα τα παραπάνω. Ο συνεπιβάτης κάθεται λίγο ψηλότερα, πατώντας πάνω σε δύο πατητήρες με μητερή κατάληξη που κλείνουν πρόσωπο με το υπόλοιπο σώμα του σκούτερ. Αν ξεχαστούν ανοιχτοί, ίσως να έχετε μια τυχή συνάντηση με το καλάμι σας και νικητής βγαίνει ο πατητήρας. Ή με παθών. Αν ο πατητήρας είναι βεργμένος, γλιστράει το πόδι του συνεπιβάτη. Για το λόγο αυτόν, έχω προσθέσει αντιλογιστική ταινία.
Η σέλα είναι λίγο σκληρή, αλλά δεν θα προλάβει να σας κουράσει μέσα στον αστικό κύκλο. Εκτός κι αν είστε τίποτα σιδερόκολλοι και κάνετε ταξίδια με αυτό. Τα χέρια έρχονται στο τιμόνι σε καλή θέση, αν και λίγο στενό. Σε συνδυασμό με το μεγάλο κόψιμο που έχει, τα zigzag ανάμεσα στα κινητοποιημένα αυτοκίνητα γίνεται εύκολη υπόθεση. Η στάση του σώματος είναι κορδωτή. Οι πατούσες δεν έχουν πολύ χώρο επειδή το δάπεδο δεν είναι επίπεδο. Ωστόσο, θα βρεθεί με το χρόνο η σωστή θέση. Γενικώς, η θέση οδήγησης προσφέρει καλή ορατότητα και είναι αρκετά σβέλτο αν θες να κινηθείς λίγο πιο γρήγορα. Οι καθρέφτες, αν και είναι ωραίοι, υπολείπονται σε ορατότητα σε σχέση με τον Beverly. Έχει μεγάλες νεκρές γωνίες και θέλει μια δεύτερη ματιά όταν πρόκειται να κάνουμε αλλαγή κατεύθυνσης. Η προστασία που προσφέρει από τα καιρικά φαινόμενα, έτσι όπως έρχεται από το εργοστάσιο, είναι μικρή. Η στενή ποδιά θα προστατεύσει ικανοποιητικά σώματα μετρίου αναστήματος. Με την προσθήκη του ανεμοθώρακα, η κατάσταση βελτιώθηκε σημαντικά και την άντζελα την καλύπτει πλήρως. Εγώ πάλι θα ήθελα 5 πόντους πιο μεγάλη ζελατίνα. Για τα χέρια δεν υπάρχουν χούφτες, εκτός κι αν κάποιος βάλει τη μεγάλη ζελατίνα που τα καλύπτει. Από θέμα επιδόσεων, θα έλεγα ότι επιταχύνει γρήγορα και τα 100 συν τα έχει για πλάκα. Το μοτέρ βαράει κόφτες κάπου στα 117 χιλιόμετρα την ώρα κοντερίσια. Η κατανάλωσή του είναι 2,5 με 3 λίτρα στα 100. Αυτό σημαίνει μια αυτονομία της τάξης των 240 χιλιόμετρων περίπου από ένα ντεπόζιτο 7 λίτρων. Η τάπα του είναι αφαιρούμενη. Από το μηχανάκι δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα. Από άλλους χρήστες όμως έχω ακούσει προβλήματα με την αντλία βενζίνης. Αξίζει αυτό το μηχανάκι για αγορά ως μεταχειρισμένο? Θεωρώ πως ναι, αξίζει. Θεωρώ πως είναι το καλύτερο μηχανάκι στην κατηγορία του. Μπορεί να είναι λίγο πιο τσιμπημένο στην αγορά του σε σχέση με άλλες μάρκες, όμως σε βάθος χρόνου θα στα βγάλει τα λεφτά. Και αυτό επειδή έχει αραιά διαστήματα service. Προβλήματα δεν έχω αντιμετωπίσει, άρα θεωρώ πως ναι, είναι μια καλή αγορά ως μεταχειρισμένο. Όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ δύσκολο να θυμηθώ όλα αυτά που πρέπει να πω μέσα στο βίντεο. Γι' αυτό λοιπόν έχω μαζί μου τα σκονάκια μου και κάθομαι εδώ άνετα μέσα στη σκιά και τα διαβάζω. Τα εμπρός φώτα, όπως και τα flash, εμπρός πίσω, είναι με απλές λάμπες, εκτός από τα φώτα ημέρας, DRL. DRL. Εκτός από το θέμα ασφαλείας, δεν φαίνεται εύκολα. Περίμενε, έχω ξεκινήσει, γράφει. Κάτσε να περάσει αυτός. Α, δεν γράφει. Τι έπαθε τώρα? Το έχεις το... Τίποτα. Γράφει. Ωραία. Κλείστο.